Γεια σας και καλωσορίσατε σε ακόμη ένα μάθημα. Σήμερα θα εξηγήσουμε τις ομοιότητες ανάμεσα στις λέξεις βράδυ και νύχτα, δείπνο και βραδινό. Οι λέξεις βράδυ και νύχτα ή νύχτα έχουν ακριβώς την ίδια σημασία και χρήση. Η μόνη διαφορά που έχουν είναι το χρονικό τους διάστημα. Το βράδυ ξεκινά μετά τη δύση του ήλιου και διαρκεί μέχρι τα μεσάνυχτα, ενώ η νύχτα ξεκινά από τη δύση του ήλιου μέχρι την ανατολή, δηλαδή το ξεκίνημα της επόμενης ημέρας. Μόνο σε κάποιες περιπτώσεις χρησιμοποιείται μόνο η μία ή μόνο η άλλη λέξη. Συνήθως μπορεί η μια να αντικαταστήσει την άλλη και να έχουν το ίδιο νόημα. Για παράδειγμα λέμε «Αύριο το βράδυ θα περάσω να σε πάρω να πάμε για κανένα ποτό». Δηλαδή, από τη στιγμή που θα δύσει ο ήλιος και μέχρι τα μεσάνυχτα, θα περάσει μια από εκείνες τις ώρες. Ακόμη λέμε, δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ, δηλαδή πάρα πολλές ώρες, μέχρι πάρα πολύ αργά, μέχρι που να φύγει ο ήλιος. Επίσης, τη λέξη βράδυ την χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να δείξουμε μία χρονική διάρκεια. Για παράδειγμα, πέρασα το βράδυ διαβάζοντας αυτό το βιβλίο ή περάσαμε το βράδυ πίνοντας κρασί και τραγουδώντας ή καθόταν όλο το βράδυ στο μπαλκόνι. Για αρκετές ώρες δηλαδή κάναμε μια ενέργεια. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι λάθος τη λέξη βράδυ να την αντικαταστήσουμε με τη λέξη νύχτα. Στα προηγούμενα παραδείγματα μπορούμε να πούμε «Αύριο τη νύχτα θα περάσω να σε πάρω να πάμε για κανένα ποτό». Δουλεύει από το πρωί μέχρι τη νύχτα. Πέρασα τη νύχτα διαβάζοντας αυτό το βιβλίο. Περάσαμε τη νύχτα πίνοντας κρασί και τραγουδώντας. Καθόταν όλη τη νύχτα στον μπαλκόνι. Στην περίπτωση της πρότασης «η νύχτα είναι άναστρη», η λέξη νύχτα εδώ δεν μπορεί να αντικατασταθεί από τη λέξη βράδυ, καθώς μιλάμε για ένα φαινόμενο, για το ότι δεν υπάρχουν πολλά αστέρια στον ουρανό. Έτσι, μόνο η λέξη νύχτα μπορεί να χρησιμοποιηθεί εδώ, που είναι γενική, διαρκεί δηλαδή περισσότερη ώρα από το βράδυ. Τέλος, εκτός από αυτές τις χρήσεις, οι δύο λέξεις χρησιμοποιούνται ως ευχή. Όλοι ξέρετε τις φράσεις «καλό βράδυ» ή «καληνύχτα». Όσον αφορά τις λέξεις δείπνο και βραδινό, και πάλι έχουν την ίδια σημασία και χρήση, μόνο που η λέξη δείπνο είναι πιο επίσημη. Και στις δύο περιπτώσεις αναφερόμαστε στο τελευταίο γεύμα της ημέρας. Έτσι λέμε, το δείπνο των Υπουργών πραγματοποιήθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο ή παραθέτω επίσημο δείπνο προς τιμή κάποιου. Αλλά φάγαμε σαλάτα για βραδινό ή η μητέρα ετοίμασε παστίτσιο για βραδινό. Βλέπετε λοιπόν ότι η λέξη δείπνο χρησιμοποιείται μόνο για επίσημες περιπτώσεις. Βέβαια, οι λέξεις βραδινός, βραδινή, βραδινό χρησιμοποιούνται και ως επίθετα για να περιγράψουν τα ουσιαστικά που ακολουθούν. Δηλαδή, βραδινός περίπατος, βραδινός ύπνος, βραδινή διασκέδαση, βραδινή παράσταση και βραδινό φόρεμα, βραδινό τρένο. Αυτά για σήμερα, αγαπητοί μαθητές. Γράψτε στα σχόλια πιο κάτω τις δικές σας προτάσεις με αυτές τις λέξεις ή οποιαδήποτε απορία έχετε και εμείς θα φροντίσουμε να σας δώσουμε την απάντηση που ζητάτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!